υπάρχει κανένας λόγος. Δεν υπάρχει κανένας λόγος. Χείλη μου ξεφυγάν τα πιο παράξενα λόγια, τις πιο παράξενες ώρες, τα πιο παράξενα χρόνια. Ή μπορεί και να ήτανε απλώς η σιωπή, και κάποιος άλλος, δεν ξέρω, κάποιου άλλου η φωνή. Μου ξεφυγάν αγκαλιές με λουλούδια, ορκή πίστης χαμογελά, συνταγές για τραγούδια. Ή μπορεί και να ήτανε απλώς η σιωπή, και κάποιος άλλος, ξέρω, κάποιου άλλου η φωνή. Ξεφύγαν πιο παράξενα χρόνια, τις πιο παράξενες ώρες, με τα πιο παράξενα λόγια. Ή μπορεί και να ήτανε απλώς η σιωπή, και κάποιος άλλος, δεν ξέρω, κάποιου άλλου η φωνή. Οι σκέψεις μου ξεφύγαν πιο παράξενες μέρες, περάσανε σαν ώρες, και ας μου μοιάζαν αιώνες. Ή μπορεί και να ήτανε απλώς η σιωπή, και κάποιος άλλος, ξέρω, κάποιου άλλου η φωνή. Δεν υπάρχει κανένας λόγος. Πες τι ξέχασες. Μαργαρίτα, είμαι ξεχασιάρης και ζητώ άφεση. Συνδημιουργός στο προηγούμενο τραγούδι είναι ο Θανάσης Λύκας. Λοιπόν, πάμε στο 12, στο 12ο. Αυτά που ακούστηκαν και ακούγονται, αυτά που δεν μένουν στο σιρτάρι κλεισμένα, τραγούδια που γράφτηκαν για μας, κομμάτια για εκείνον, κομμάτια για σένα, κομμάτια για μένα. Τίτλος επόμενου τραγουδιού: κομμάτια για σένα. Στίχη μουσική Δημήτρης Λασκαρίθης. Ερμηνεία Σώσος Λιμπερόπουλος.